Ότι είναι παιδαγωγικό, γιατί το έπαθλο δεν είναι να κερδίσει μόνο πετρέλαιο στο χέρι του, αλλά να γίνουν καλύτεροι άνθρωποι. Δηλαδή να μάθουν για το περιβάλλον, για την προστασία του, για το πώ προστατεύουμε το περιβάλλον και γιατί πρέπει να το προστατεύουμε, και σε τελική να μάθουν πώ θα προστατεύουν τη ζωή του και τη ζωή των άλλων, με την οδική ασφάλεια. Επίση θα ψυχολογηθούν με ένα ωραίο τρόπο, από να είναι σε ένα κομπιούτερ καθημερινά όπω είναι καθημερινά είναι η δική μα. Όσο για τη Διαμαντοπούλου, να μου επιτρέψει να την πω για άλλη μια φορά, γιατί δεν στάθηκε στο ύψος της περιστάσεως, όχι η Διαμαντοπούλου, αλλά η επιτροπή που μας έκρινε. Προϊστάμενος αυτής ήταν η Διαμαντοπούλου. Αυτό εγώ είπα. Δεν έχω τίποτα με τη γυναίκα. Απλά έχω σοβαρό θέμα με αυτή τη χώρα και τον τρόπο που κρίνεται κάθε προσπάθεια. Δεν θεωρώ λοιπόν ότι είναι αξιοκρατική, δεν θεωρώ ότι υπάρχουν αξιοκρατικές κρίσεις. Να ξεκινήσω από το ποδόσφαιρο και το πώς παίζει σε μια εθνική ομάδα μέχρι αυτό. Όλα χρειάζονται να έχεις μπάρμπα στον κορώνι. Αυτό πρέπει να αλλάξει για μένα στην Ελλάδα. Και όταν αλλάξει αυτό, τότε θα μπορούμε να μιλάμε για μια άλλη χώρα, για τη χώρα που εγώ τουλάχιστον ονειρεύομαι. Αυτό θέλω. Ωραία. Αν υπάρχει κάποιο άλλο που να πει, κύριο Κούρης. Τόση ώρα περιμένουμε να ακούσουμε. Θα ήθελα αυτούς τους τέσσερους που παρουσιάζονται τώρα, οι οποίοι όμως συζητιόνται τρελοκεφαλαίοι, κάνουν το κέφι τους και δεν τους ενδιαφέρει τίποτα αρκεί να πετύχουν τον σκοπό τους, και το σκοπό τους τον πετυχαίνουν κάνοντας μια καινοτόμα δράση. Κάνοντας μια τομή δηλαδή, σε μια κοινωνία που προχωράει σε άλλους δρόμους. Αυτή η καινοτόμα δράση δίνει μας προοπτικές και λύσεις στο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε τώρα, το οικονομικό. Και αυτό είναι το βασικό σήμερα. Αυτό μας παρουσιάζουν. Μας παρουσιάζουν δηλαδή λύσεις που μπορούν την κοινωνία να τη φέρουν σε ένα άλλο επίπεδο και να τις πρόξουν σε τομείς που δεν είχε συνηθίσει μέχρι τώρα. Και μας μιλάνε για οδική ασφάλεια, μας χρειάζεται. Μας μιλάνε για φθηνότερα καύσιμα. Μας μιλάνε για καθαρότερο περιβάλλον. Μας μιλάνε για ανακύκλωση προϊόντων που είναι επικίνδυνα και πρέπει να τα μαζεύουμε και να τα επεξεργαζόμαστε και να μην τα πετάμε δεξιά και αριστερά γιατί προκαλούν βλάβες. Μας μιλάνε για μια προοπτική της νεολαίας έξω από τα ναρκωτικά, και αυτό είναι άλλο πολύ σπουδαίο, δηλαδή το να σπρώχνεις τα παιδιά σε ένα άθλημα όπως είναι ο στίβος, όπως είναι το ποδόσφαιρο, όπως είναι το μπάσκετ, είναι η Φόρμουλα 1. Το να σε σπρώχνουν σε τέτοιους τομείς και να σου δίνουν μια προοπτική και λύσεις μέσα σε μια πολύ δύσκολη οικονομική κρίση που περνάμε, αυτό είναι το βραβείο που πρέπει να δώσει η πολιτεία. Και η πολιτεία πρέπει να το βραβεύσει κατά προτεραιότητα. Θεωρώ δηλαδή ότι σήμερα, μέσω της συνέντευξης αυτής και μέσω της συγκέντρωσης εδώ του κόσμου, γίναμε πιο ενημερωμένοι, πιο σοφοί για το τι μπορεί να προσφέρει μία ιδέα, την οποία την παρουσιάσανε εδώ και 3-4 χρόνια, με, πιστεύω, δειλά βήματα. Και εδώ και 2 χρόνια πιο έντονο ο Σταύρος άρχισε πλέον και συζητούσαμε για το πώς μπορούν να γίνουν ορισμένοι αγώνες, να παρουσιαστεί αυτή η ιδέα, να μπει και η ανακύκλωση, να μπουν και τα καύσιμα τα καινούργια, να δούμε πώς μπορούμε να αντεπεξέλθουμε σε αυτή την προσπάθεια. Και πιστεύω ότι έχετε πετύχει. Έχετε πετύχει καταρχήν να κερδίσετε ένα σεβασμό μιας κοινωνίας που σας βλέπει πρώτα, και μετά ίσως ακολουθήσουν και κάποιοι που πρέπει να σας στηρίξουν και να σας βοηθήσουν. Αυτό είναι βασικό. Το βασικότερο για μένα είναι ότι δίνεται μια προοπτική σε μια εποχή που ζούμε, σε τομείς ευαίσθητους. Και πιάνετε τον μεγαλύτερο ευαίσθητο τομέα, την νεολαία, και της δίνετε μια κατεύθυνση και την ωφελημότητα μιας προσπάθειας που εσείς κάνετε. Θέλω να σας συγχαρώ ιδιαίτερα. Ξέρετε πολύ καλά ότι
Και όλη σας προσπάθεια, είναι στη διάθεσή σας να σας βοηθήσω και να σας στηρίξω σε ό,τι εσείς νομίζετε. Μην Θεόφιλες είσαι. Θεόφιλες γίνουμε είσαι. φίλαθλοι ή Είναι οπαδοί, σε συνέντευξη τύπου πάρα αλλά πολύ. να γίνουμε θειασότες μιας πολύ σοβαρής επικοινωνίας που έχετε ξεκινήσει και με τον κύριο Μακουλά και με την ψυχή όλη το Σταύρο το Ταυλό, και ο κύριος Κωστιάνος, αλλά και ο φίλος ο Βαγγέλης Ταταρτζέτης, ο οποίος κρατάει γερά από πίσω. Μη σταματήσετε την προσπάθειά σας, εμείς είμαστε δίπλα σας, ειλικρινά είμαστε δίπλα σας, να συζητήσουμε, να σας στηρίξουμε, με οτιδήποτε θέλετε. Αλλά και εμείς στηριχτείτε στις υποσχέσεις τις δικές μας, παραδείγματος χάρη. Πιστεύω ότι έχετε τα φτερά να πετάξετε. Έχετε τα φτερά να κάνετε αυτό που πρέπει να κάνετε και να δώσετε τη δυνατότητα μιας νέας προοπτικής αυτής της δράσης, αυτής της ιδέας, αυτής της μεγάλης προσπάθειας που έχετε ξεκινήσει. Μπράβο.